πολύ για την πρόσφυση, ανοιχτή ψεύτικη επιστήμη, αρπακτικά περιοδικά και λογοκλοπή. Ανοιχτή πρόσβαση με αρπακτικά περιοδικά, αυτό είναι ένα ερωτηματικό. Εννοείται ότι δεν μπορούμε να υποστηρίζουμε την ανοιχτή πρόσβαση με αρπακτικά περιοδικά και για ποιους απευθύνεται, ποιους αφορά, τι την εκμεταλλεύονται. Δύο λόγια ήθελα να πω για την αφορμή ουσιαστικά που ξεκίνησε αυτή μια σειρά εκδηλώσεων που έγιναν εδώ στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Θα προγραμματιζόντουσαν πολύ περισσότερες, αλλά λόγω COVID τελικά καταλήξαμε να κάνουμε webinar όπως και αυτό. Παρ' όλα αυτά έγιναν εκδηλώσεις με αφορμή το Open Data Day του 2020, που είναι μια άλλη δράση όπως είναι το Open Access Week, που αφορά τα ανοιχτά δεδομένα και συσχετίζεται με την ανοιχτή πρόσβαση. Πάει ένα βήμα παραπάνω την ανοιχτή πρόσβαση, αν και θα μπορούσαμε να πούμε ότι αυτές οι δύο είναι αδελφάκια. Όταν έχω ανοιχτή πρόσβαση σε πληροφορία, θα έπρεπε να έχω και ανοιχτή πρόσβαση σε δεδομένα. Ουσιαστικά να μπορώ να βρω τα δεδομένα. Βλέπουμε την αξία των δεδομένων τώρα με τον κορονοϊό, πόσο ουσιαστικά έχει βοηθήσει το άνοιγμα των δεδομένων, των επιδημιολογικών δεδομένων και την έρευνα, αλλά και την αντιμετώπιση του κορονοϊού. Τώρα, δύο λόγια για το τι είναι το Ίδρυμα Ανοιχτής Γνώσης και τι χρειαζόμαστε τα ανοιχτά δεδομένα. Πιστεύουμε ότι τα ανοιχτά δεδομένα μπορούν να αλλάξουν τον κόσμο. Πάμε ένα βήμα παραπάνω από τα ανοιχτά δεδομένα. Με τους δημοσιακούς γράφους δεν θα επεκταθώ εδώ καθόλου. Και πάμε στην ανοιχτή γνώση και θέλουμε έναν κόσμο που η γνώση να παράγει δύναμη για τους πολλούς και όχι για τους λίγους. Αυτό μπορούμε να πούμε ότι είναι το μότο του Ιδρύματος Ανοιχτής Γνώσης διεθνώς. Κάποιες έτσι δουλειές που έχει κάνει το Ίδρυμα Ανοιχτής Γνώσης στη Θεσσαλονίκη, αλλά και γενικότερα, έχουμε μαζί με το Δήμο Θεσσαλονίκης και με την υποστήριξη της Παγκόσμιας Τράπεζας αναπτύξει μια πύλη δεδομένων για την δίνευση του Δήμου Θεσσαλονίκης, όπου ο πολίτης ή ο ερευνητής μπορεί να βρει γεωχωρικά δεδομένα για τη δίνευση με σκοπό την ενδυνάμωση της ανθεκτικότητας του Δήμου Θεσσαλονίκης. Συμμετείχαμε σε ένα ευρωπαϊκό project Horizon 2020, το Open Budget Review, όπου είχαν να κάνουμε δεδομένα, οικονομικά δεδομένα για ένα αποτελεσματικότερο σύστημα διακυβέρνησης. Ο στόχος του έργου ήταν οι ανοιχτοί προϋπολογισμοί σε εθνικό και τοπικό επίπεδο, αλλά και η ενοιολογική διασύνδεση μεταξύ τους. Αναπτύχθηκε ένα οικοσύστημα εφαρμογών με στόχο την ενίσχυση της διαφάνειας, το αίσθημα εμπιστοσύνης, τη συμμετοχή του πολίτη στις αποφάσεις μέσα από εργαλεία σύγκρισης οπτικοποίησης και πρόβλεψης οικονομικών δικτών, αλλά και εργαλείο συμμετοχικού προϋπολογισμού. Ένα άλλο παράδειγμα αξιοποίησης ανοιχτών δεδομένων είναι στις μεταφορές. Σε ένα έργο Horizon 2020 στο Big Data Europe που συμμετείχε το Ινστιτούτο Μεταφορών, εμείς φτιάξαμε αλγορίθμους πρόβλεψης στην κίνηση του δρόμου της Θεσσαλονίκης. Και εδώ βλέπουμε τον χάρτη. Το Ίδρυμα Ανοιχτής Γνώσης είναι ένα διεθνές ίδρυμα. Έχει περίπου 60 χώρες μέλη στο ίδρυμα. Η Ελλάδα είναι επίσημο παράδειγμα του Ιδρύματος. Και ουσιαστικά ορίζουμε την ανοιχτή γνώση όταν τα ανοιχτά δεδομένα γίνονται χρήσιμα, προσβάσιμα, κατανοητά και με νόημα, έτσι ώστε να μπορούν να λύσουν ένα πραγματικό πρόβλημα. Το με νόημα έχει να κάνει αυτό που λέμε με τους γνωσιακούς γράφους. Εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα, είναι μια καινούργια δουλειά που ξεκινήσαμε με το καινούργια επίσημα. Ανεπίσημα έχει αρκετά χρόνια αυτή η δουλειά που έχει ξεκινήσει. Με την Εθνική Βιβλιοθήκη Ελλάδος, το Ίδρυμα Ανοιχτής Γνώσης προσπαθεί ουσιαστικά να δημιουργήσει γνωσιακούς γράφους από τα authorities που δίνει η Εθνική Βιβλιοθήκη Ελλάδας. Εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα πώς δηλαδή ουσιαστικά δημιουργούνται αυτοί οι γνωσιακοί γράφοι. Έχουμε τον Νίκο Καζαντζάκη που είναι ένα authority της Εθνικής Βιβλιοθήκης και αυτό περιγράφεται ενοιολογικά και μπορεί να συνδεθεί αυτό το authority με άλλες πηγές
με άλλες βιβλιοθήκες, την Εθνική Βιβλιοθήκη του Κογκρέσου, τη βιβλιοθήκη, ας πούμε το ΒΙΑΦ, τα Wikidata, το οποίο δεν είναι βιβλιογραφικό καθαρά λογισμικό, και να εμπλουτιστεί αυτή η πληροφορία ενοιολογικά. Δηλαδή, πληροφορίες, οι εγγραφές, οι οποίες δεν είναι εμπλουτισμένες, μπορούν ουσιαστικά να εμπλουτιστούν, να συνδεθούν με τα authorities της Εθνικής Βιβλιοθήκης ή γενικότερα τα authorities που υπάρχουν σε διάφορες βιβλιοθήκες. Εδώ δηλαδή, για παράδειγμα, ο Νίκος Καζαντζάκης στην Εθνική Βιβλιοθήκη, δεν ξέρουμε, για παράδειγμα, πού πέθανε, αλλά μπορούμε να το δούμε από την Βιβλιοθήκη του Κογκρέσου ή από την Wikipedia ή από τη Wikipedia. Οπότε έτσι εμπλουτίζουμε αυτή την πληροφορία ενοιολογικά και με άλλες πηγές βιβλιοθηκών. Και άλλα πάρα πολλά παραδείγματα μπορούμε να σκεφτούμε χρήσεις μετά αυτού του ενοιολογικού γράφου. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και σε ένα έργο στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο που λέγεται PSD Hub. Εδώ συμμετέχει το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο με τη συνομιλητά υπεύθυνη του κ. Κωστοπούλου. Μπορούμε να δημιουργούμε γνωσιακούς γράφους των διαφόρων επιστημονικών πεδίων, όπως είναι η AMS, το Mathematical Subject Classification, δηλαδή τα classification που χρησιμοποιούν οι βιβλιοθηκονόμοι ή η γενικότερα επιστημονική κοινότητα για τα περιοδικά τους. Αυτά μπορούν να συνδεθούν και έτσι να βρούμε σε επίπεδο διδακτορικής έρευνας με τι ασχολείται ένας διδάκτορας. Και αυτό προσπαθούμε να το συνδέσουμε μετά με χρηματοδότηση από επιχειρήσεις. Στο πλαίσιο του ορίζοντα 2020, το Token Hands ήταν όταν δημιουργήθηκαν αυτές τα σεμινάρια, ουσιαστικά υποστήριξε αυτή τη δράση των σεμιναρίων και έχει να κάνει με την ενίσχυση της έξυπνης διαχείρισης δεξιοτήτων και την ενσωμάτωσή τους σε διδακτορικές σπουδές. Λοιπόν, και υποστήριξε, όπως είπαμε, αυτή τη σειρά σεμιναρίων. Αυτή μια εισαγωγή γενικά το τι είναι το Open Knowledge και ποιες δουλειές έχει παράξει το τελευταίο διάστημα. Και ας πάμε τώρα στην ανοιχτή πρόσβαση με αρπακτικούς εκδότες. Αυτό είναι ένα θέμα που απασχολεί όλο τον ακαδημαϊκό και ερευνητικό χώρο. Όχι μόνο οι υποψήφιοι διδάκτορες, αλλά και καθηγητές, βιβλιοθηκονόμους. Η ανοιχτή πρόσβαση ουσιαστικά δημιούργησε και μια παράλληλη, ας πούμε, επιχειρηματική δραστηριότητα. Τι είναι οι αρπακτικοί εκδότες? Είναι επιχειρήσεις έκδοσης που στόχο δεν έχουν την επιστημονική ποιότητα των άρθρων που δημοσιεύουν, αλλά μόνο το κέρδος. Έχουν το ίδιο ακριβώς επιχειρηματικό μοντέλο με τους εκδότες περιοδικών ανοιχτής πρόσβασης, πολλές φορές και ίσως και κλειστής, αλλά κυρίως ανοιχτής πρόσβασης, χωρίς όμως να ενέχουν την ποιότητα και μάλιστα πολλές φορές ούτε καν την νομιμότητα των άρθρων. Με αποτέλεσμα να παρατηρείται πάρα πολλές φορές το φαινόμενο της λογοκλοπής. Έχουμε ελάχιστες υπηρεσίες έκδοσης. Από τους αρπακτικούς εκδότες, ελάχιστες είναι οι υπηρεσίες έκδοσης. Δηλαδή δεν έχουμε editorial board, reviewers, πράγμα που δείχνει ότι δεν σχετίζονται με αξιόπιστα περιοδικά. Και εδώ βλέπουμε αρπακτικά με ερωτηματικό, γιατί πράγματι μπορεί κάποιος ερευνητής να εξαπατηθεί μία φορά, αλλά δεύτερη δεν δικαιολογείται ή ακόμα και τρίτη δεν δικαιολογείται, και πλέον αυτό το συγκεκριμένο φαινόμενο είναι περίπου 10 χρόνια και έχει αρχίσει να, θα δείτε και στην παρουσίαση, να βλέπουμε και φαινόμενο συναλλαγής, όπως ας πούμε εδώ βλέπουμε το φαινόμενο της συναλλαγής κάτω στο σχήμα, ενώ πάνω είναι η Δαγκάνα που προσπαθεί ουσιαστικά να εφαρπάξει το άρθρο του ερευνητή. Λοιπόν, μια ιστορική αναδρομή, το 2008 πρώτος ο Ένσεμπαχ,
εκδότης του περιοδικού ανοιχτής πρόσβασης GMIR, ένα αρκετά καλό περιοδικό, με αρκετά έτσι οργανωμένο και καλό επιχειρηματικό μοντέλο. Είχαμε και την τιμή να τον φιλοξενήσουμε πριν κάποια χρόνια ως keynote speaker σε ένα συνέδριο του κ. Μαμίλη, την ιατρική προφυλάξη του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Μιλάει για τα μαύρα πρόβατα λοιπόν ο Έζεμπαχ μεταξύ των εκδοτών του περιοδικού ανοιχτής πρόσβασης. Αναφέρει ότι υπάρχει το 2008 μια πολύ επιθετική πολιτική κάποιων εκδοτών που γεμίζουν με spam, emails και αρκετά γρήγορους χρόνους απόκρισης στο κομμάτι της δημοσίευσης του άρθρου στο περιοδικό. Το 2008 τώρα είναι και μια χρονιά ορόσημο, αφού ο Αμερικάνος βιβλιοθηκονόμος στο Πανεπιστήμιο του Κολοράντο, ο Τζέφρι Μπι, ορίζει τον όρο αρπακτικά περιοδικά και θεσπίζει έναν αριθμό κριτηρίων και δημιουργεί μια λίστα με αρπακτικούς εκδότες. Το 2010 στο Nature δημοσιεύεται μια εργασία που αναφέρει ότι έχουν δημιουργηθεί νέα περιοδικά που αντιγράφουν παλιά άρθρα και τα παρουσιάζουν ως δικά τους. Το 2010 ο Ντέιβις από το Πανεπιστήμιο του Κορλέν δημιουργεί ένα άρθρο με χρήση υπολογιστή. Δεν έχει γράψει τίποτα, ο υπολογιστή γράφει ανοησίες, με ωραία έτσι, επιστημονικά λόγια, το στέλνει σε διάφορα αρπακτικά περιοδικά, τα οποία το κάνουν δεκτό χωρίς φυσικά καμία αξιολόγηση, γιατί δεν έγραφε τίποτα το άρθρο επί της ουσίας. Μετά το αποσύρει το άρθρο φυσικά, απλά το έκανε ως πείραμα για να δείξει δηλαδή ότι ούτε καν ένας συγγραφέας, ένας υπολογιστής, γράφοντας ανοησίες, υπάρχουν περιοδικά που θα κάνουν το άρθρο αυτό δεκτό. Το 2015, ο Φράουν και η Σούστ κάνουν ένα πείραμα και αν στο διαδίκτυο να μην υπάρχει το πρόσωπο. Με 0 προσόντα, δεν υπάρχει αυτό το πρόσωπο, φτιάχνουν ένα προφίλ δηλαδή, μόνο, χωρίς να βάλουν προσόντα όμως υπερβολικά, τίποτα. Και κάνουν μια αίτηση για να μπει στο editorial board σε 360 περιοδικά. 40 περιοδικά απάντησαν σχεδόν αμέσως και κάνουν δεκτό με χαρά αυτό το μη υπαρκτό πρόσωπο, γιατί ακριβώς δεν έχουν editorial board, όπως είπαμε, τα αρπακτικά περιοδικά, ψάχνουν για editorial board, πολλές φορές βάζουν και πρόσωπα τα οποία δεν γνωρίζουν ότι είναι στο editorial board. Λοιπόν, και άλλες φορές, όπως βλέπουμε εδώ, και μη υπαρκτά πρόσωπα, fake δηλαδή, editorial board, από τα αρπακτικά αυτά περιοδικά. Σχεδόν όλα αυτά τα περιοδικά, τα 40, ήταν στη λίστα του Bill. Άρα, είχε ουσιαστικά νόημα και έχει νόημα αυτή η λίστα και αυτά τα κριτήρια. Τα αποτελέσματα του πειράματος δημοσιεύτηκαν στο Nature το Μάρτιο του 2017. Το 2017, χρονιά με πολλά γεγονότα, κατεβαίνει η λίστα του Bill από το Πανεπιστήμιο του Κολοράντο. Η λίστα αυτή μπήκε στο κυκλώνα γενικά, γιατί θα δούμε ότι υπάρχει φοβερό κέρδος και υπάρχουν και φοβερά οικονομικά συμφέροντα πίσω από όλη αυτή την επιχειρηματική δραστηριότητα, η οποία δεν έχει να κάνει με ακαδημαϊκή δραστηριότητα. Πολλά εκατομμύρια κέρδη από τους αρπακτικούς εκδότες. Θα δούμε και νομικές και νομικής φύσεως διαμάχες. Παρ' όλα αυτά, αρκετοί πλέον διατηρούν αυτή την λίστα, θεσπίζουν κυρίως τα κριτήρια που θέσπισε ο Bill και εμπλουτίζουν με άλλα κριτήρια και έτσι το 2017 δημιουργήθηκε η μαύρη και η λευκή λίστα του Bain αλλά και του Chambers International. Μάλλον ο Chambers International δημιουργεί από αυτή τη λίστα ένα εμπορικό εργαλείο με τη μαύρη και λευκή λίστα των επιστημονικών εκδοτών. Αρκετά ακριβό, όπως θα μας πει η Σοφία. Όπως είπαμε, όπου υπάρχει κέρδος υπάρχουν με μη διαφανείς δραστηριότητες, υπάρχουν και πάρα πολλές νομικές διαφορές. Η Omics δεν λέει η πρώτη, ας πούμε, που είχαμε έτσι μια διαφορά, εκτός ότι ζητάει 1 δις εκατομμύριο αποζημίωση από το Bill για να κατεβάσει τη λίστα του. Υπάρχουν και άλλες αγωγές που κάνουν στο Bill. Αυτό ήταν ουσιαστικά που
κούρασε και εκτός των άλλων υπήρχαν και άλλα ζητήματα και τελικά το Πανεπιστήμιο είπε δεν μπορώ εγώ να ασχολούμαι συνέχεια με τις αγωγές που έρχονται για αυτόν τον βιβλιοθηκό νόμο, θα πρέπει κάπου να κατέβει αυτή η λίστα. Και κατέβηκε και η λίστα του Bill. 1 δις λοιπόν ζητάει η Omics, παρόλα αυτά η Omics είναι και η πρώτη που πληρώνει πρόστιμο. Ενώ ζητούσε 1 δις, πληρώνει πρόστιμο από την Αμερικάνικη Ομοσπονδιακή Επιτροπή Εμπορίου, γιατί ουσιαστικά δεν έλεγε στους ερευνητές ότι πρέπει να πληρώσουν τα έξοδα δημοσίευσης. Λοιπόν, και τι έκανε, έβαζε πόσα είναι αυτά, έβαζε ένα υπέροχο ποσό, δεν έλεγε πόσο πρέπει να πληρώσουν. Δεν θέλουν να δημοσιεύσουν το άρθρο, γιατί δεν μπορούσαν να πληρώσουν οι ερευνητές αυτό το υπέροχο ποσό και έτσι τι έκανε, απαγόρευε από τους συγγραφείς να αποσύρουν τα άρθρα. Έτσι μπλόκαρε ουσιαστικά τους ερευνητές να μην δημοσιεύσουν την έρευνά τους σε άλλα περιοδικά. Γιατί δεν είναι επιλέξιμο η δημοσίευση, δεν είναι επιλέξιμο αν την έχει στείλει και αλλού. Σου λέει ένα περιοδικό, έχει στείλει αλλού αυτή τη δημοσίευση. Αν την έχει στείλει αλλού, δεν μπορείς να την δημοσιεύσεις. Αναφέρεται στα πρότυπα της ακαδημαϊκής δεοντολογίας, που γενικά απαγορεύει στους ερευνητές να υποβάλουν την ίδια έρευνα σε περισσότερα από ένα περιοδικό. Το Science δημοσιεύει ένα άρθρο με τίτλο ποιος φοβάται την αξιολόγηση. Οι συγγραφείς λοιπόν αυτού του άρθρου έστειλαν επιστημονικές έρευνες με fake ουσιαστικά αποτελέσματα, γενικά ψεύτικες επιστημονικές έρευνες, σε 304 περιοδικά που ανήκαν σε εκδότες ανοιχτής πρόσβασης. Το 60% των περιοδικών αποδέχθηκε το άρθρο αυτό. Οι συγγραφείς που έβαζαν ήταν μοναδικοί, αλλά ήταν και αυτοί ψεύτικοι. Ψεύτικο άρθρο, ψεύτικοι συγγραφείς, μοναδικός συγγραφέας. Λοιπόν, το 82% που δέχτηκαν τα άρθρα αυτά ήταν στη λίστα του Bill. Και μάλιστα το 45% ήταν στα περιοδικά, στο κατάλογο των περιοδικών ανοιχτής πρόσβασης. Έτσι, από αυτό το άρθρο μετά, ο κατάλογος των περιοδικών ανοιχτής πρόσβασης αναθεώρησε τα κριτήρια του, κάνοντας τα πιο αυστηρά για να μπει κάποιο περιοδικό στο κατάλογο αυτό. Εδώ δημιουργήθηκε και ένας χάρτης, τον βλέπουμε εδώ, έχει και το link που μπορεί κάποιος να πατήσει και να το δει και live αυτόν τον χάρτη. Δημιουργήθηκε ένας χάρτης όπου δείχνει τη θέση των εκδοτών και των τραπεζικών λογαριασμών με την εγχώρια ουσιαστικά κωδικοποίηση, αποδοχή ή απόρριψη του άρθρου. Πώς προέκυψαν από τις IP, ουσιαστικά έγινε η χνηλάτευση των IP και από τις κεφαλίδες των email και τα τραπεζικά τιμολόγια, μπόρεσαν να βρουν ουσιαστικά όλες τις πληροφορίες που απεικονίζει αυτός ο χάρτης. Η Ινδία λοιπόν προέκυψε ως η μεγαλύτερη βάση στον κόσμο όπου έχει αρπακτικά περιοδικά ανοιχτής πρόσβασης και τα τέλη χρέωσης. Λοιπόν, 64 ουσιαστικά δέχτηκαν και μόνο 15 την απέρριψαν τα άρθρα αυτά. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι η μεγαλύτερη βάση με 29 εκδότες που αποδέχονται και 26 ουσιαστικά το αποδείκουν. Στην Αφρική δεν έχουμε και στην Νιγηρία δεν έχουμε τόσους πολλούς, αλλά όλοι το αποδέχτηκαν. Έτσι, το 100% αποδέχτηκε το άρθρο. Εδώ βλέπουμε ουσιαστικά μια καμπάνια. Αυτή την καμπάνια δεν τη βλέπουμε. Okay. Κάποιοι τρόποι θα σας τα πει και η κυρία Σαπουνίδου μετά τη δικιά μου παρουσίαση. Κάποιοι τρόποι και κάποια κριτήρια αναγνώρισης αυτών των αρπακτικών περιοδικών.
έχουν πολύ γρήγορη απόκριση, όπως είπαμε. Γιατί δεν έχουν καθόλου αξιολόγηση από reviewers. Οπότε, όταν μας λένε στείλε το άρθρο και θα το δημοσιεύσω αμέσως, θα πρέπει λίγο να είμαστε προσεκτικοί. Λοιπόν, επιθετική εκστρατεία σε σχέση με τους συγγραφείς για να υποβάλουν άρθρα. Βλέπουμε δηλαδή, πολλές φορές θα δούμε κιόλας ότι σε ορισμένα site με το που μπαίνουμε μας στέλνουν κατευθείαν email ή έχουν ένα μποτάκι που λένε στείλε το άρθρο σου και κατευθείαν θα το δημοσιεύσουμε. Όπως είπαμε, fake editorial board ή πολλές φορές editorial board που δεν γνωρίζουν οι ίδιοι οι ερευνητές, οι καθηγητές, ότι συμμετέχουν σε αυτό το editorial board. Χωρίς δηλαδή να παίρνουν κάποια άδεια, βάζουν editorial board. Πολλές φορές αντιγράφουν ένα μέρος ή ολόκληρο το στυλ ενός website, ενός εδρεωμένου περιοδικού, το όνομα το παραφράζουν, παραπλανητικοί ισχυρισμοί, όπως θα δούμε σχετικά με τη δημοσίευση, ψευδή τοποθεσία, κατάλληλα SSN, fake ή ανύπαρκτα impact factors, ισχυρίζονται ότι υπάρχει impact factor ενώ δεν υπάρχει. Και επίσης ένα πολύ εύκολο αναγνωριστικό που μπορούμε να το δούμε είναι να αναζητήσουμε το συγκεκριμένο περιοδικό σε αξιόπιστες βιβλιογραφικές βάσεις όπως το Scopus, το Web of Science και όχι σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης όπως το ResearchGate ή ακόμα να λέει ότι ευρυτεριάζεται στο Google Scholar. Τρόποι προφύλαξης, υπάρχει αυτή η εκστρατεία Think, Check and Submit. Ουσιαστικά μας λέει πρώτα να σκεφτούμε πού είναι καλύτερο να δημοσιεύσουμε το άρθρο μας, να τσεκάρουμε όλα αυτά τα κριτήρια και αν επίσης το συγκεκριμένο άρθρο ταιριάζει στους αναγνώστες του περιοδικού, έτσι ώστε να έχουμε την αναγνωρισιμότητα, να έχουμε τα citations που θα μπορέσει να αποκτήσει το άρθρο και μετά να κάνουμε το submit. Εδώ υπάρχει και ένα βιντεάκι και φυσικά εδώ είναι το URL αυτής της εκστρατείας. Κάποια παραδείγματα για να κατανοήσουμε ουσιαστικά το συγκεκριμένο, τα κριτήρια που είπαμε. Εδώ βλέπουμε ένα περιοδικό ενός εκδοτικού οίκου που είναι και στη λίστα του B. Λοιπόν, Puspa, ειδικός εκδοτικός οίκος, και αυτό που μας κάνει εντύπωση είναι το Google-based impact factor, το οποίο δεν υπάρχει, δεν ορίζεται το Google-based impact factor ενός περιοδικού, οπότε εδώ ουσιαστικά θα μπορούσε κάποιος να καταλάβει ότι δεν μιλάμε για κάποιο αξιόπιστο περιοδικό. Ακόμα ένα παράδειγμα, το οποίο εδώ βλέπουμε ένα site αριστερά, το Journal of Mathematics. Αυτό είναι ένα περιοδικό το οποίο έχει ένα πολύ αξιοπρεπές στο χώρο που θα μπορούσε κάποιος να μπερδευτεί. Αντίστοιχα, εδώ βλέπουμε έναν άλλο εκδοτικό οίκο, δύο άλλους εκδοτικούς οίκους, οι οποίοι είναι ανοιχτής πρόσβασης και αρκετά αξιόπιστης δεξιά. Εδώ στο αριστερό, λοιπόν, στο Journal of Mathematics, βλέπουμε αυτό που είπαμε, την επιθετική πολιτική. Με το που θα μπούμε στο site, κατευθείαν ένα μποτάκι, το οποίο ειδικό είναι και αυτό, μας λέει ότι Happy New Year, τότε που είχα μπει ήταν αρχές του 2020, και κατευθείαν, ας πούμε, μας προτρέπει να στείλουμε κατευθείαν το άρθρο μας εκεί πέρα. Αυτή είναι η πολύ επιθετική πολιτική. Το δεύτερο που θα μπορούσε κάποιος να ψάξει, εδώ βλέπουμε ότι το περιοδικό ισχυρίζεται ότι έχει ένα impact factor στο site τους 2,4. Αν ψάξουμε ουσιαστικά να βρούμε το συγκεκριμένο περιοδικό impact factor έχει, δεν υπάρχει. Έχει editorial board
δεν ξέρουμε αν είναι οι συγκεκριμένοι υπαρκτά πρόσωπα ή αν γνωρίζουμε ότι βρίσκονται σε αυτό το επίπεδο. Οπότε και αυτό το περιοδικό θα μπορούσαμε να το κατατάξουμε στα αρπακτικά περιοδικά με 2-3 απλές κινήσεις. Άρα μπορούμε ουσιαστικά να αναγνωρίσουμε πλέον με πολύ λίγα κριτήρια, μπορούμε να αναγνωρίσουμε πλέον αν μιλάμε για αρπακτικό περιοδικό ή αν, ας μην το χαρακτηρίσουμε αρπακτικό, αν είναι αξιόπιστο αυτό που μας λέει το περιοδικό ή όχι. Αν δεν είναι αξιόπιστο αυτό που μας λέει το περιοδικό, όπως ας πούμε να είναι αναλυθής ο ισχυρισμός του Impact Factor ή έχει μια πολύ επιθετική πολιτική ή να λέει ότι έχω Google Impact Factor, αυτό σημαίνει ότι σίγουρα δεν είναι αξιόπιστο, δεν είναι καλό να στείλουμε εκεί την έρευνά μας, γιατί δεν θα έχει ούτε citation και θα την κατακόσουμε. Εφόσον λοιπόν μπορούμε να αναγνωρίσουμε κάτι τόσο έτσι γρήγορο και απλό, αρπακτικά γιατί υπάρχουν ακόμα τα αρπακτικά περιοδικά και γιατί ακόμα ασχολούμαστε με αυτό το, όπως είπαμε, το επιχειρηματικό αλλά μη ακαδημαϊκό μοντέλο. Γιατί πλέον έχει αρχίσει να παρατηρείται ότι πολλά μέλη του διδακτικού προσωπικού είναι πρόθυμα να συμμετάσχουν σε αυτό που οι εμπειρογνώμονες ονομάζουν ακαδημαϊκή απάτη, σπαταλώντας χρήματα των φορολογουμένων χωρίς καμία επιστημονική αξιοπιστία. Και αυτό ουσιαστικά αναφέρεται και στο άρθρο του New York Times, που εδώ πέρα ο συγγραφέας του συγκεκριμένου άρθρου του New York Times το 2017 πήγε σε ένα συνέδριο, γιατί εκτός από περιοδικά υπάρχουν και αρπακτικά συνέδρια, τα οποία συνδέονται και με αρπακτικά περιοδικά, σε ένα συνέδριο του εκδοτικού οίκου WASET. Εδώ λοιπόν αξίζει αυτό να το δούμε. Εδώ λοιπόν ο εκδοτικός οίκος αυτός WASET που διοργανώνει συνέδρια, λοιπόν, θα δούμε λίγο live το site του εκδοτικού οίκου. Λοιπόν, αυτός είναι ο εκδοτικός οίκος λοιπόν WASET. Το πρώτο πράγμα που βλέπουμε σε αυτόν τον εκδοτικό οίκο είναι ημερομηνίες και πόλεις. Πιο πολύ μοιάζει με ένα ταξιδιωτικό πρακτορείο παρά για επιστημονικό εκδοτικό οίκο. Άρα, εγώ λοιπόν διαλέγω τι λέω. Ωραία, θέλω να πάω τον Οκτώβριο, τώρα εντάξει είναι digital, γιατί λόγω κορονοϊού δεν μπορεί να πάει κάποιος, αλλά ας πούμε ότι δεν υπήρχε κορονοϊός. Λοιπόν, θέλω να πάω τον Οκτώβριο ή πριν τον κορονοϊό ή μετά τον κορονοϊό. Ελπίζουμε ότι θα τελειώσει και αυτό και θα πηγαίνουμε σε κανονικά συνέδρια. Θέλω να πάω λοιπόν στον Οκτώβριο, θέλω να πάω, πού να πούμε στην Αθήνα. Βλέπουμε εδώ Λονδίνο, ιστορίες τα λοιπά. Λοιπόν, 22 με 23 λοιπόν Οκτωβρίου, ας πούμε ότι δεν ήταν digital, έτσι, είναι κανονικό. Αυτό ισχύει και πριν τον κορονοϊό και θα ισχύσει και μετά τον κορονοϊό. Λοιπόν, 22 με 23 Οκτωβρίου, λοιπόν, δείτε τι γίνεται στην Αθήνα. Από αυτόν τον εκδοτικό οίκο. Λοιπόν, όλα αυτά τα συνέδρια, λοιπόν, 22 με 23 Οκτωβρίου θα γίνουν στην Αθήνα από αυτόν τον εκδοτικό οίκο. Βλέπω, λοιπόν, ποια θεματική έτσι με ενδιαφέρει, είναι κοντά σε μένα. Κατεβαίνω, έτσι, ακόμα έχω, τώρα φτάνω στη μέση. Λοιπόν, φανταστείτε, λοιπόν, κοσμοσυρωή που θα υπάρχει στην Αθήνα από όλα αυτά τα συνέδρια που γίνονται. Ακόμα κατεβαίνουμε. Λοιπόν, ωραία. Φαίνεται τώρα η παρουσίαση. Ωραία. Λοιπόν, ναι, χαρά, κανονικά. Οπότε, τι έκανε αυτός. Πήγε λοιπόν το 2017, νομίζω στη Νέα Υόρκη ήταν, ναι, στη Νέα Υόρκη. Λοιπόν, πήγε το 2017 να δει στο ξενοδοχείο που λέγανε ένα ξενοδοχείο, φιλοξενούσε όλα αυτά τα συνέδρια, να δει τι γίνεται με αυτά τα συνέδρια.
Το ξενοδοχείο κτιζόταν, δεν είχε ακόμα παραδοθεί. Ήταν στον 6ο όροφο του ξενοδοχείου μια σκοτεινή αίθουσα, λέει, που δεν είχε καν παράθυρα και ήταν 4 άνθρωποι μέσα από όλα αυτά τα συνέδρια που, ναι, έκαναν μια παρουσίαση και πήραν best paper. Αυτοί που πήγαν εκεί πήραν και best paper. Λοιπόν, αυτό σημαίνει δηλαδή ότι δεν γίνανε αυτά τα συνέδρια. Δεν γίνανε. Κάποια δεν γίνανε καθόλου. Δεν γίνανε αυτά τα συνέδρια. Όποιος έστελνε ένα abstract εκεί που κάνανε δεκτό το abstract, το δημοσίευαν και σε περιοδικό, χωρίς review. Λοιπόν, και μιλάμε για μία απάτη τεραστίων διαστάσεων, με πολλά χρήματα από πίσω φυσικά, έτσι, και καθόλου ακαδημαϊκή αξιοπιστία. Κάποιες προτάσεις που μπορούν να κάνουμε για να αντιμετωπιστεί αυτό το φαινόμενο. Ξεκινήσαμε με τη βιβλιοθήκη του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου και τη Σοφία μια εκστρατεία ευαισθητοποίησης. Ουσιαστικά εδώ μιλάμε ότι θα πρέπει, θέλαμε μάλλον μαζί με τη Σοφία, να ευαισθητοποιήσουμε κυρίως τους υποψήφιους διδάκτορες, αυτούς που τώρα ξεκινάνε, να ξέρουν κάποιους κινδύνους και να προφυλάξουν και οι ίδιοι την έρευνά τους και το όνομά τους, έτσι ώστε να μην πέσουν θύματα ή να μην μπουν καν στη λογική αυτή της ουσιαστικά των αρπακτικών περιοδικών. Να θεσπιστούν κάποιους κανόνες, είτε γιατί μιλάμε για χρήματα και χρήματα του δημοσίου, είτε χρήματα από ερευνητικά προγράμματα. Πλέον στα ευρωπαϊκά προγράμματα υποστηρίζονται τα open access περιοδικά. Να θεσπιστούν κάποιοι κανόνες και να υπάρχει λογοδοσία. Υπάρχει το European University Foundation, που είναι ένας μη κερδοσκοπικός φορέας που έχει μέλη όλα τα ευρωπαϊκά, αρκετά, μάλλον όχι όλα, αρκετά ευρωπαϊκά πανεπιστήμια, τα οποία θα μπορούσε ουσιαστικά μέσω του European University Foundation να καθίσει τα πανεπιστήμια και να βάλουν κάποιους κανόνες, τουλάχιστον στα ελληνικά πανεπιστήμια έχουμε και τη ΜΟΔΙ. Έτσι. Λοιπόν, η ίδια η ΜΟΔΙ θα μπορούσε να πει ότι εγώ δεν θα φιλοξενώ στο δικό μου το site της ΜΟΔΙ βραβεία, δημοσιεύσεις που βρίσκονται σε ένα αμφιβόλου περιοδικά. Ας μην τα πούμε αρπακτικά. Λοιπόν, μία έτσι ισχυρή, ας πούμε, ένα ισχυρό ράπισμα, θα έλεγα, από το Εθνικό Κέντρο Επιστημών που χρηματοδοτεί τη βασική έρευνα στην Πολωνία, ήταν ότι πήρε απόφαση το 2018 ότι εφόσον χρηματοδοτούμενη έρευνα από το Εθνικό Κέντρο Επιστημών διαπιστωθεί ότι δημοσιεύτηκε σε αμφιβόλου περιοδικά, αρπακτικά περιοδικά, τότε θα αφαιρεθεί η επιχορήγηση και θα επιστραφούν τα χρήματα. Αυτό είναι μια έτσι σκληρή, αλλά πολύ, θα λέγαμε, σωστή αντιμετώπιση του φαινομένου αυτού. Γιατί οι αρπακτικοί εκδότες θα υπάρχουν όσο υπάρχει συναλλαγή. Αν πάψει αυτή η συναλλαγή να υπάρχει, θα πάψουν και οι αρπακτικοί εκδότες. Πιστεύουμε ουσιαστικά στην ανοιχτή πρόσβαση, θέλουμε την ανοιχτή επιστήμη, θέλουμε ανοιχτά δεδομένα, αλλά χωρίς αρπακτικά περιοδικά, και αν αφήσουμε την εξέλιξη των αρπακτικών περιοδικών, μπορεί και να αποτελέσει ουσιαστικά και την ταφόπλακα ως των αρπακτικών περιοδικών όλης αυτής της δράσης της ανοιχτής πρόβασης και της ανοιχτής επιστήμης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ αυτά είχα να σας πω, κάποιους ορισμούς και την ιστορική αναδρομή, και θα περάσει σε κάποιους τρόπους αντιμετώπισης και σε πολύ περισσότερες λεπτομέρειες στη Σοφία. Ευχαριστούμε πολύ, Χαράλαμπε.
Ο λόγος πηγαίνει στη Σοφία. Απλά θα ήθελα να πω ότι έχουμε ανοίξει ένα μικρό poll με πολύ απλές ερωτήσεις. Κατά πόσο γνωρίζετε αρπακτικά περιοδικά και κατά πόσο θεωρείτε ότι είναι επικίνδυνα για την έρευνα και την επιστήμη. Θα μείνει ανοιχτό. Οπότε λόγο στη Σοφία. Γιάννη, μπορείς λίγο να μου ενεργοποιήσεις το share content? Έχεις απόλυτο δίκιο. Λοιπόν, μέχρι να το ενεργοποιήσει ο κύριος Τσάκωνας. Τι, δεν γίνεται? Έτοιμο. Έτοιμο. Ωραία, έτοιμο. Να σας καλησπερίσω. Βλέπετε την παρουσίαση, εντάξει? Λοιπόν, να σας καλησπερίσω και εγώ από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Είμαι στο Αμφιθέατρο της Κεντρικής Βιβλιοθήκης. Και θα αναφερθώ στη στρατηγική δημοσίευσης, δηλαδή πώς να επιλέξω το κατάλληλο περιοδικό και πώς να αποφύγω αρπακτικά περιοδικά. Και μετά θα μιλήσω για την αποφυγή της λογοκλοπής. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να αναφέρω ότι όλες οι εικόνες που χρησιμοποιούνται στην παρουσίασή μου είτε ανήκουν στο δημόσιο τομέα, είτε διατίθεται με κάποια άδεια Creative Commons. Η μοναδική εικόνα για την οποία υπάρχουν πνευματικά δικαιώματα είναι το κύριο λογότυπο, για το οποίο έχουμε λάβει ειδική άδεια τόσο από τον εικονογράφο και όσο από το περιοδικό Nature. Σε αυτή τη σελίδα, αυτό είναι ένα φυλάδιο το οποίο ετοιμάσαμε, σε αυτή τη σελίδα υπάρχουν οι πληροφορίες και για τα αρπακτικά περιοδικά. Οπότε λοιπόν ξεκινάμε τη στρατηγική δημοσίευση και το κύριο πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουν οι ερευνητές. Πώς να επιλέξω το κατάλληλο περιοδικό για να δημοσιεύσω το άρθρο μου. Υπάρχουν πάρα πολλά κριτήρια, τα οποία προσπάθησα να τα οργανώσω σε ομάδες. Έτσι λοιπόν η πρώτη ομάδα κριτηρίων έχει σχέση με το περιοδικό. Είναι το περιοδικό συνδρομητικό ή ανοιχτής πρόσβασης? Αν είναι ανοιχτής πρόσβασης, ζητάει κάποιο κόστος δημοσίευσης, γιατί υπάρχουν και περιοδικά ανοιχτής πρόσβασης, τα οποία δεν ζητούν. Όσο παράξενο και αν φαίνεται για κάποιες επιστήμες, ωστόσο υπάρχουν σε κάποιες επιστήμες που τα περιοδικά είναι μόνο σε έντυπη μορφή ακόμη. Είναι έντυπο ή ηλεκτρονικό το περιοδικό, διαθέτει ISSN, είναι αναγνωρίσιμο στην επιστήμη μου, το γνωρίζουν δηλαδή άλλοι επιστήμονες στο δικό μου θεματικό πεδίο. Υπάρχει εκδοτική ομάδα. Ευρετηριάζεται από γνωστές βιβλιογραφικές βάσεις, όπως είναι η Scopus, η Web of Science, η EBSCO, η PubMed. Υποστηρίζει αξιολόγηση από ομότιμους. Υπάρχει αντίκτυπος του περιοδικού. Προσωπικά δεν το θεωρώ τόσο φοβερό ως κριτήριο, ωστόσο κάποια τμήματα στην αξιολόγηση των ερευνητών το συμπεριλαμβάνουν. Οπότε αυτό εξαρτάται λοιπόν και από το δικό σας πλαίσιο, το δικό σας τμήμα. Υπάρχει κόστος δημοσίευσης. Επίσης, μου επιτρέπει να ανεβάσω κάποια εκδοχή του άρθρου μου στο ιδρυματικό καταθετήριο του Πανεπιστημίου. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να ελέγξετε, πριν υποβάλλετε το άρθρο σας σε κάποιο περιοδικό, να ελέγξετε αυτή τη βάση που λέγεται SER παρόμοιο, όπου εκεί πέρα συλλέγονται όλες οι πολιτικές αυτοαρχιοθέτησης που επιτρέπουν τα περιοδικά. Δηλαδή, αν είναι περιοδικό, σας επιτρέπει να ανεβάσετε μία εκδοχή, αν είναι το πρώτο χειρόγραφο το οποίο στείλατε, το οποίο λέγεται preprint, προδημοσίευση, ή αν σας επιτρέπει να ανεβάσετε στο ιδρυματικό καταθετήριο, εμείς στο Αριστοτέλειο έχουμε το ΙΚΕ, στο Πανεπιστήμιο Πατρών τον Ημερτής. Αν σας επιτρέπει λοιπόν να ανεβάσετε στον Ημερτής, επειδή μιλάμε για το Πανεπιστήμιο Πατρών, την μεταδημοσίευση, δηλαδή την εκδοχή, αφού έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία της αξιολόγησης. Οπότε λοιπόν είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο το SER παρόμοιο. Όσον αφορά τα αρπακτικά περιοδικά, είναι 3 τα σημεία ελέγχου. Το ένα είναι η ίδια ιστοσελίδα του περιοδικού, οι ιστοσελίδες των ατόμων που εμφανίζονται ως μέλη της Εκδοτικής Επιτροπής και τα εργαλεία που σας προσφέρει η βιβλιοθήκη. Στην ιστοσελίδα του περιοδικού θα πρέπει λοιπόν να αναζητήσετε αν περιγράφεται καθαρά η διαδικασία, δηλαδή ότι πώς εσείς θα υποβάλλετε, ποιοι θα το ελέγξουν, σε πόσο καιρό περίπου θα σας δοθεί μια απάντηση, αν ξεκάθαρα αναφέρετε το κόστος δημοσίευσης.
Επίσης, πολλά από τα αρπακτικά περιοδικά δεν έχουν ξεκάθαρα στοιχεία επικοινωνίας, οπότε θα πρέπει να το δείτε. Επίσης, κάτι που μπορεί να σας χτυπήσει ένα καμπανάκι είναι η θυματολογία. Πολλές φορές αυτά τα αρπακτικά περιοδικά, προκειμένου να συλλέξουν όσο το δυνατόν περισσότερα άρθρα, άρα να εισπράξουν περισσότερα χρήματα, παρουσιάζουν μια ευρύτατη θεματολογία, το οποίο αυτό δεν είναι αντικειμενικά εφικτό. Επίσης, αν αναφέρουν ότι έχουν ISSN, μπείτε λοιπόν σε αυτή τη σελίδα, στο portal ISSN.org, να δείτε όντως είναι αληθινό το ISSN. Επίσης, πολλά από αυτά τα περιοδικά παρουσιάζουν ψεύτικους δείκτες, οπότε θα πρέπει να κάνετε και έναν έλεγχο με τα εργαλεία που σας δίνει η βιβλιοθήκη σας. Και επίσης να δείτε αν αυτό το περιοδικό ή ο εκδότης ο οποίος είναι υπεύθυνος για το περιοδικό, αν έχει σε αξιόπιστους οργανισμούς ανοιχτής πρόσβασης. Το COPE είναι ένας οργανισμός για τα Publication Ethics. Το ASPA είναι μια υπηρεσία για τους εκδότες ανοιχτής πρόσβασης. Το DOAS είναι ένα ευρετήριο περιοδικών ανοιχτής πρόσβασης. Η NASP και το AGEL είναι πάλι οργανισμοί για εκδότες ανοιχτής πρόσβασης. Και επίσης μετά να δείτε στα μέλη της Εκδοτικής Επιτροπής αν υπάρχουν κάποια άτομα τα οποία είναι αναγνωρίσιμα στο χώρο σας, στο θεματικό σας πεδίο. Μετά θα πρέπει να δείτε τις σελίδες αυτών των ανθρώπων, πρώτα απ' όλα για να δείτε αν είναι υπαρκτά πρόσωπα, αλλά και σε περίπτωση που είναι υπαρκτά να δείτε αν στις προσωπικές τους ιστοσελίδες αναφέρουν τα άτομα ότι συμμετέχουν σε αυτό το περιοδικό. Για ποιο λόγο? Διότι πολλά αρπακτικά περιοδικά αναφέρουν στην Εκδοτική τους Επιτροπή επιφανείς επιστήμονες χωρίς οι ίδιοι να το γνωρίζουν οι ίδιες. Το δεύτερο σετ κριτηρίων, ήδη το έχω αναφέρει, έχει σχέση με τις συνεργασίες του περιοδικού, αν συνεργάζεται με αξιόπιστους φορείς στον χώρο της ανοιχτής πρόσβασης. Το τρίτο σετ κριτηρίων έχει σχέση με το δικό σας το κείμενο, με το δικό σας το άρθρο. Η θεματολογία του άρθρου σας εμπίπτει στη θεματολογία που ενδιαφέρει το περιοδικό. Το κοινό το οποίο εσείς θέλετε να διαβάσει το άρθρο σας είναι το κοινό το οποίο βλέπει αυτό το περιοδικό. Ο τύπος της έρευνάς σας και το μέγεθος του άρθρου σας γίνεται αποδεκτό από το περιοδικό. Επίσης, ακόμη και αν ένα περιοδικό αναφέρει ότι στη θεματολογία του υπάρχει θεματολογία του άρθρου σας, πολλές φορές ο editor, ο γενικός επιμελητής ενός περιοδικού, δίνει ένα παλμό στο περιοδικό. Οπότε δείτε αν παρόμοια άρθρα, παρόμοια στη θεματολογία με το δικό σας άρθρο, έχουν εκδοθεί τα τελευταία 2 χρόνια στο περιοδικό. Αυτό γιατί δείχνει ότι η τρέχουσα εκδοτική επιτροπή έχει ένα ενδιαφέρον για αυτή τη θεματολογία. Και επίσης φυσικά πρέπει να λάβετε υπόψη οποιασδήποτε υποχρεώσεις έχετε από το χρηματοδοτικό σας φορέα, αν το άρθρο σας χρηματοδοτείτε και αν υπάρχει όρος για δημοσίευση του άρθρου σας υποκαθεστώς ανοιχτής πρόσβασης. Το τέταρτο σετ κριτηρίων έχει να κάνει σχέση με τη διάσταση του χρόνου. Πόσα τεύχη βγάζει το περιοδικό στο οποίο θέλετε να στοχεύσετε το χρόνο. Καταλαβαίνετε ότι αν εσείς θέλετε γρήγορα να δημοσιευθεί το άρθρο σας, ότι πιο πιθανό είναι να δημοσιευθεί σε ένα περιοδικό που δημοσιεύει περισσότερα τεύχη κάθε χρόνο. Τα ποσοστά αποδοχής απόρριψης, αυτά πολλές φορές τα αναρτούν τα σοβαρά περιοδικά, όπως επίσης αναρτούν και πληροφορίες για το χρόνο ολοκλήρωσης της διαδικασίας αξιολόγησης και για το μέσο χρόνο αναμονής για τη δημοσίευση. Επίσης, σας ενδιαφέρει αν υπάρχει άμεση online έκδοση, δηλαδή πριν λάβει το άρθρο σας τεύχος, δηλαδή συγκεκριμένες σελίδες, πάρα πολλά περιοδικά το αναρτούν άμεσα online και λαμβάνουν αυτό ντόι, οπότε αυτό σας ενδιαφέρει. Επίσης, αν εσείς έχετε υποβάλει το άρθρο σας σε ένα αφιερωματικό τεύχος, αυτή η χρόνη είναι διαφορετική και τους γνωρίζετε εξ αρχής, οπότε μπορεί πιο γρήγορα να δημοσιευθεί η έρευνά σας. Εργαλεία για την επιλογή περιοδικών, επειδή μιλάμε για επιστημονική επικοινωνία, όπου κάθε επιστημονικό πεδίο έχει κατά κάποιο τρόπο και τους δικούς του άγραφους κανόνες. Γι' αυτό πρώτα μιλήστε με τους μέντορές σας, τους επιβλέποντες ή τις επιβλέπουσες καθηγήτριές σας, καθηγητές, συναδέλφους, διότι αυτά τα άτομα μπορούν να σας ενημερώσουν για τις πρακτικές στο δικό σας θεματικό πεδίο.
Σίγουρα θα πρέπει να αναζητήσετε πληροφορίες στον ίδιο το δικτυακό τόπο του περιοδικού, αλλά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και εργαλεία τα οποία σας προσφέρει η βιβλιοθήκη και ο Σύνδεσμος Ελληνικών Ακαδημαϊκών Βιβλιοθηκών. Και φυσικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και εργαλεία τα οποία σας προτείνουν περιοδικά με τα οποία ταιριάζει η δική σας δουλειά. Για να τα δούμε λοιπόν αυτά λίγο γρήγορα. Εδώ είναι οι Scopus, όπου αν ένα περιοδικό μου λέει ότι το δικό μου το περιοδικό ευρετηριάζεται από τις Scopus, μπορώ να το ελέγξω. Η Web of Science, στην οποία υπάρχει συνδρομή από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, αλλά και από τη Βιβλιοθήκη του Πανεπιστήμιου Πατρών. Στις Scopus έχουμε πρόσβαση μέσω του Συνδέσμου Ελληνικών Ακαδημαϊκών Βιβλιοθηκών. Πάλι μπορείτε να ελέγξετε αν ένα περιοδικό ισχυρίζεται ότι ευρετηριάζεται από αυτή τη βάση, μπορείτε να το ελέγξετε. Εδώ έχουμε το Impact Factor, ως εργαλείο πια ονομάζεται Journal Citation Reports. Οπότε, αν ένα περιοδικό αναφέρει ότι έχει Impact Factor, εδώ είναι η σελίδα την οποία πρέπει να χρησιμοποιήσετε για να το ελέγξετε. Αυτό είναι ένα καθαρά βιβλιοθηκονομικό εργαλείο, το Ulrich. Έχουμε εμείς ως Αριστοτέλειο πρόσβαση. Το χρησιμοποιούμε εμείς οι βιβλιοθηκονόμοι για να μπορέσουμε να κάνουμε παραγγελίες περιοδικών. Αυτό όμως που έχει ενδιαφέρον είναι ότι κάποιοι τρίτοι αξιολογητές, βιβλιοθηκονόμοι, δεν παίρνουν δηλαδή τις πληροφορίες από το περιοδικό, αξιολογούν το περιοδικό. Οπότε, αν ένα περιοδικό σας λέει ότι εγώ υποστηρίζω το peer review, μπορείτε εδώ στις σελίδες αυτές, παραδείγματος χάρη, εγώ έψαχνα για το PUSPA, που είναι ένας κατεξοχήν αρπακτικός εκδότης, όπου τα περιοδικά του μέσα αναφερόταν ότι δεν υποστηρίζει το peer review, ενώ στις σελίδες των περιοδικών αναφέρεται ότι υποστηρίζει. Και φυσικά, ό,τι μετριέται προσπαθούμε κάπως να το παρακάμψουμε και γι' αυτό έχουν παρουσιαστεί και ψευδείς υπηρεσίες ευρετηρίασης και δικτών. Εδώ αναφέρουμε κάποιους, οι οποίοι προσπαθούν να δείξουν μία ψευδή εικόνα ποιότητας στα αρπακτικά περιοδικά. Εδώ λοιπόν βέβαια φαίνεται και λίγο από το στυλ της σελίδας ότι επειδή έχει και διαφημίσεις ότι δεν είναι και τόσο σοβαρή. Ωστόσο λέγεται Scopus Journals Info, χρησιμοποιεί το όνομα Scopus, το οποίο μας είναι γνωστό. Βέβαια χρησιμοποιεί το παλιό, το πορτοκαλί χρώμα, το οποίο είναι χαρακτηριστικό του εκδοτικού οίκου Elsevier, που εκδίδει την Scopus. Και εδώ πέρα πάλι για το Scopus Journals Info. Αυτή είναι η σελίδα τους στο Facebook, όπου μάλιστα δεν διστάζουν να χρησιμοποιήσουν και πάνω στο εικονίδιο το κανονικό λογότυπο της Scopus. Εδώ το έχουν ονομάσει SJ από το Scopus Journals, έτσι ώστε πάλι να παραπλανήσουν κόσμο. Αυτή η σελίδα φαίνεται λίγο πιο σοβαρή, ωστόσο αποτελεί μία ψευδής υπηρεσία αξιολόγησης με δείκτες, όπως και το Index Copernicus, αυτό αν θυμάμαι καλά έχει έδρα την Πολωνία. Εδώ έχουμε το JI Factor, προσπαθεί να μιμηθεί το Journal Impact Factor, το οποίο αποτελεί έναν δείκτη που προσφέρεται από το εργαλείο Journal Citation Reports. Πάλι λοιπόν και αυτοί οι δείκτες που παρουσιάζονται εδώ είναι ψευδείς. Και είπαμε ότι υπάρχουν και μηχανισμοί προτάσεων που μπορούν να σας διευκολύνουν στο να επιλέξετε το κατάλληλο περιοδικό. Με εξαίρεση το Mendeley Suggest, θα σας το δείξω σε λίγο. Όλα τα άλλα, πώς λειτουργούν, υποβάλλετε κάποιο κειμενάκι, συνήθως το abstract της εργασίας σας και από κάτω σας προτείνει περιοδικά. Καταλαβαίνετε ότι όταν χρησιμοποιείτε τον μηχανισμό του Elsevier θα σας προτείνει μόνο περιοδικά από τον συγκεκριμένο εκδότη ή αν χρησιμοποιείτε το Springer Journal Suggester, πάλι μόνο από περιοδικά του Springer θα σας προταθούν για να υποβάλλετε την εργασία σας. Ένα καινούριο εργαλείο είναι το Open Journal Matcher, το οποίο σας προτείνει περιοδικά τα οποία αποκλειστικά επηρεάζονται από το Directory of Open Access Journals, οπότε είναι μόνο για αυτά τα περιοδικά. Το Mendeley Suggest, το Mendeley είναι ένα εργαλείο για να δημιουργείτε αυτόματα τη βιβλιογραφία σας, όπου εσείς ουσιαστικά δημιουργείτε μία βάση με άρθρα τα οποία σας ενδιαφέρουν και με βάση τα άρθρα τα οποία εσείς έχετε συμπεριλάβει στη βάση σας, υπάρχει στην online εκδοχή αυτού του προγράμματος το Suggest, όπου με βάση αυτά τα άρθρα τα οποία είναι στη βάση σας θα σας προτείνει κάποια άλλα περιοδικά και ενδιαφέροντα άρθρα. Και όντως, επειδή το έχω δοκιμάσει και με άλλες υπηρεσίες Suggest, είναι πάρα πολύ πετυχημένος ως μηχανισμός.
Οπότε εδώ πέρα μπορείτε να δείτε και άρθρα τα οποία ενδεχομένως σας ενδιαφέρουν, αλλά και που έχουν εκδοθεί. Εδώ είπαμε ένα παράδειγμα από αυτούς τους μηχανισμούς όπου υποβάλλετε εσείς την περίληψη και σας προτείνει περιοδικά. Άρα λοιπόν, αφού έχουμε δει λοιπόν το σετ κριτηρίων, πώς αναπτύσσουμε την προσωπική στρατηγική δημοσίευσης. Καταγράφουμε σχετικά περιοδικά και συνέδρια και εμείς καθορίζουμε ποια είναι τα πιο σημαντικά κριτήρια για εμάς. Άρα λοιπόν μπορεί να είναι το ISSN, οτιδήποτε θέλετε να έχει SSN, οπωσδήποτε να αποδίδει ένα μοναδικό προσδιοριστή στο άρθρο σας, άρα να υπάρχει DOI, οπωσδήποτε να υπάρχουν peer reviewers, να υπάρχουν αξιολογητές και να ευρετηριάζεται από συγκεκριμένες βάσεις. Αλλά αυτό το σετ κριτηρίων το καθορίζετε εσείς. Εδώ λοιπόν είναι ένα παράδειγμα όπου είναι 3 περιοδικά. Αριστερά υπάρχουν κάποια κριτήρια τα οποία ενδιαφέρουν το συγκεκριμένο ερευνητή ή ερευνήτρια και από, πίσω, και από δεξιά οι αντίστοιχες πληροφορίες για το κάθε περιοδικό. Και εδώ πέρα λοιπόν, αφού κάνετε λοιπόν αυτό το πράγμα, πρέπει να παρακολουθείτε αν υπάρχουν call for papers για αφιερωματικά τεύχη για συνέδρια, να επιλέξετε ποιο είναι το κυρίαρχο κριτήριο για κάθε έρευνα. Παραδείγματος χάρη, ας το δούμε με παράδειγμα τον κορονοϊό. Καταλαβαίνετε, ένα κυρίαρχο κριτήριο ήταν ο χρόνος δημοσίευσης για αυτά τα άρθρα. Ή μπορεί να είναι μία έρευνα πάρα πολύ μεγάλη, πολυετής, όπου έχετε βγάλει πολύ σημαντικά αποτελέσματα και θέλετε να πάει σε ένα πολύ καλό περιοδικό. Οπότε σε αυτή την περίπτωση μπορεί να είναι η αναγνωρισιμότητα του περιοδικού. Είναι ένα άλλο κριτήριο. Θα υπολογίζετε ότι ο χρόνος υποβολής από την δημοσίευση περίπου είναι 1 χρόνο πριν. Και σύμφωνα με μία μετριοπαθής έρευνα που βρήκαμε, γιατί υπήρχε και μια άλλη έρευνα η οποία έλεγε ότι για να έχετε ένα άρθρο το χρόνο θα πρέπει να έχετε 14 άρθρα σε κίνηση. Η μετριοπαθής ήταν 7 άρθρα, υπολογίζοντας ότι το ποσοστό αποδοχής στα περιοδικά στα οποία υποβάλλεται έχουν ένα acceptance rate 15%. Άρα λοιπόν, για να έχετε ένα άρθρο το χρόνο να δημοσιεύετε, θα πρέπει να έχετε 7 άρθρα σε κίνηση. Δεν σημαίνει ότι θα γράφετε 7 άρθρα το χρόνο. Άλλο άρθρο μπορεί να είναι στη διαδικασία της συγγραφής, άλλο στη διαδικασία της αξιολόγησης, άλλο στη διαδικασία της διόρθωσης και του proofreading. Εντάξει. Εδώ πέρα βλέπουμε 2 παραδείγματα στρατηγικής δημοσίευσης. Θα χρειαστώ περίπου άλλα 10 λεπτά το πολύ. Επειδή με ρωτάει η βιβλιοθήκη πόσο περίπου θα χρειαστώ. Εδώ βλέπουμε 2 διαφορετικές στρατηγικές. Φυσικά, η στρατηγική δημοσίευση αλλάζει όσο αναθεωρείται η εξειδίκευσή μας, η θεματολογία των άρθρων μας, ο τύπος των άρθρων μας, η επαγγελματική στόχη. Άλλη στρατηγική δημοσίευση θα έχει ένας νέος ερευνητής που τώρα ξεκινάει και άλλο ένας καθηγητής ο οποίος θέλει να αξιολογηθεί και να ανέβει βαθμίδα. Για ποιο λόγο εμείς θέλουμε να έχουμε μια στρατηγική δημοσίευση? Θεωρητικά θα περάσουμε το πρώτο σκόπελο γρήγορα, όπου δεν θα έχουμε μια απόρριψη στο πρώτο έλεγχο, όπου ο επιμελητής περιοδικού θα κρίνει αν εμπίπτει το άρθρο μας στη θεματολογία του περιοδικού. Αν έχουμε κάνει σωστή στρατηγική δημοσίευση, στα άρθρα μας θα πάρουν περισσότερα citations. Και εδώ λοιπόν θέλω να πω ότι αν έχουμε μια σταθερή στρατηγική δημοσίευσης, μπορούμε να χτίσουμε ένα ακαδημαϊκό προφίλ. Καταλαβαίνω ότι υπάρχει μια πίεση, υπάρχει το publish or perish. Στην Ελλάδα δεν είναι τόσο έντονο, ευτυχώς. Δηλαδή, είτε δημοσιεύεις είτε απολύεσαι. Και σε αυτό το πλαίσιο αξιολογούνται οι επιστήμονες με το κριτήριο την ποσότητα και όχι για τη συχνότητα των δημοσιεύσεων. Και γι' αυτό το λόγο ένας διάσημος επιστήμονας, ο Πίτερ Χίγκς, είπε ότι εγώ δεν θα ήμουν αρκετά παραγωγικός στην τρέχουσα κατάσταση. Ωστόσο, επίτηδες βάζω και το H-index αυτού του συγκεκριμένου ερευνητή που είναι μόνο 9. Αν και έχει ένα χαμηλό H-index, δεν σημαίνει ότι αυτός ο ερευνητής δεν έχει παράξει, δεν έχει προσφέρει στην έρευνα. Άρα λοιπόν λίγο πρέπει να το δούμε και να δημιουργήσουμε ένα ακαδημαϊκό προφίλ και φυσικά να έχουμε κάποια χαρακτηριστικά η έρευνά μας έτσι ώστε να μπορούμε να εξελιχθούμε. Πάλι αναφέρω το Think Check Submit, όπου υπάρχει εδώ ένα σετ κριτηρίων. Εδώ πρέπει να αναφέρω ότι έχει μεταφραστεί στα ελληνικά από βιβλιοθηκονόμους της Βιβλιοθήκης του Πανεπιστημίου Πατρών, οπότε μπορείτε να το δείτε και στα ελληνικά.
και προχωρώ στην λογοκλοπή. Τι είναι λογοκλοπή? Είναι η χρήση του έργου, η μέρος του έργου κάποιου και η παρουσίαση του ως δικού μας. Είτε γίνεται με πρόθεση είτε όχι, πάλι πάλι αποτελεί από λογοκλοπή. Η βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, όπως και άλλες βιβλιοθήκες στην Ελλάδα, έχουν πρόσβαση στο Turnitin, το οποίο είναι ένα λογισμικό ανίκνευσης πιθανής λογοκλοπής, το οποίο αυτό οργάνωσε, προσπάθησε να εντοπίσει πιο συχνούς τρόπους λογοκλοπής. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι είναι... Μισό λεπτό, γιατί έχω εδώ αυτό το ίδιο. Ωραία, το πάω την άλλη πλευρά. Λοιπόν, βλέπουμε ότι ο πιο συχνός τρόπος είναι clone, ότι δηλαδή παίρνουμε ολόκληρη δουλειά κάποιου και την παρουσιάζουμε ως δική μας. Υπάρχει το mash-up, δηλαδή παίρνω κομμάτια διαφορετικά άρθρα και τα παρουσιάζω ως δικά μου. Το control copy, όπου παίρνω σημαντικά κομμάτια από ένα πάλι άρθρο, από μία πηγή και τα παρουσιάζω ως δικά μου. Φυσικά υπάρχει και το κομμάτι του... Μισό λεπτό να το βρω. Το recycle, όπου είναι η αυτολογοκλοπή. Εδώ, αν και παρουσιάζεται ένα σχετικά μικρό ποσοστό σε σχέση με άλλες περιπτώσεις, για ποιο λόγο θέλω να το αναφέρω. Ένα σοβαρό περιοδικό δεσμεύεται απέναντι στις βιβλιοθήκες που αγοράζουν αυτό το περιοδικό ότι εγώ δημοσιεύω πρωτότυπη έρευνα. Άρα λοιπόν, αν εσείς υποβάλλετε εκεί μια έρευνα που έχετε κάνει μεγάλο ποσοστό αυτολογοκλοπής, δηλαδή έχετε πάρει παλιά δικά σας κείμενα και τα υποβάλλετε ξανά, παραβιάζεται λοιπόν η συμφωνία την οποία κάνετε εσείς με το περιοδικό και η υπόσχεση που έχει δώσει το περιοδικό στις βιβλιοθήκες όπου το αγοράζουν για πρωτότυπη έρευνα. Γι' αυτό το λόγο θεωρείται η αυτολογοκλοπή ως ακαδημαϊκό παράπτωμα και γι' αυτό το λόγο χρειάζεται να κάνετε πολλές φορές παράφραση των δικών σας κειμένων. Ο γενικός κανόνας στη λογοκλοπή είναι ότι αν έχετε αμφιβολία σίγουρα κάνετε παραπομπή και αν χρησιμοποιείτε περισσότερες από 3 λέξεις από ένα άλλο κείμενο πάλι πρέπει να κάνετε παραπομπή. Οι πιο συχνοί τρόποι αποφυγής λογοκλοπής είναι να παρατίθεται ένα απόσπασμα. Αυτό πότε το χρησιμοποιούμε? Όταν θέλουμε να ενισχύσουμε τα λεγόμενα συγγραφέα, θέλουμε να ενισχύσουμε ένα δικό μας επιχείρημα με τα λεγόμενα συγγραφέα ή όταν διαφωνούμε με έναν συγγραφέα. Φυσικά, σε αυτή την περίπτωση πάντοτε χρησιμοποιούμε εισαγωγικά, δεν αλλοιώνουμε το αρχικό κείμενο και φυσικά αναφέρουμε την πηγή. Η σύνοψη, όταν θέλουμε να κάνουμε την επισκόπηση ενός θέματος, κάνουμε μια σύνοψη των κεντρικών ιδεών ενός άλλου συγγραφέα, διατηρούμε αυτές τις ιδέες στην σειρά στην οποία είχαν αναφερθεί. Όταν χρησιμοποιούμε αυτούσιες λέξεις, εισαγωγικά ή πλάγια γράμματα και πάντοτε κάνουμε παραπομπή. Ένας άλλος τρόπος αποφυγής της λογοκλοπής είναι να κάνουμε παράφραση, να παρουσιάσουμε δηλαδή με δικά μας λόγια, με το δικό μας στυλ γραφής, πληροφορίες, επιχειρήματα τρίτων. Πρέπει να κάνουμε παράφραση, να χρησιμοποιούμε συνώνυμες λέξεις, να αντικαταστήσουμε κάποιες λέξεις με συνώνυμες, να αναδιοργανώσουμε τη δομή της πρότασης. Αν χρησιμοποιήσουμε αυτούσιες λέξεις, εισαγωγικά ή πλάγια γράμματα και πάντοτε αναφέρουμε την πηγή. Προσωπικές απόψεις, συμπεράσματα, κοινή γνώση δεν απαιτούν αναφορά ούτε παραπομπή. Γνωστά προγράμματα διαχείρισης βιβλιογραφικών αναφορών είναι το Mendeley, το Zotero. Αυτά είναι ελεύθερα, ανοιχτά, υπάρχουν φυσικά και εμπορικά. Ωστόσο, αν έχετε κάποια έκτακτη περίπτωση, αυτά τα δύο, ο Mendeley και το Zotero, απαιτούν να δημιουργήσετε εσείς μια δική σας βάση. Να χρησιμοποιήσετε μια δική σας βάση. Ωστόσο, αν έχετε μια έκτακτη περίπτωση όπου απλώς θέλετε να πετάξετε ένα ντόι και να σας βγάλει μια αναφορά, δύο προτινόμενα εργαλειάκια είναι το Cite This For Me και το MyBit. Πολλές φορές όταν κάνουμε μια έρευνα θέλουμε η έρευνα όλων των άλλων να είναι ανοιχτή, αλλά όταν πρόκειται για τη δική μας υπό το φόβο λογοκλοπής θέλουμε τα πάντα να είναι κλειδωμένα. Κατανοώ το πρόβλημα του φόβου της λογοκλοπής, ωστόσο δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι μιλάμε για επιστημονική επικοινωνία, μιλάμε για ανταλλαγή επιστημονικών απόψεων και για την επιστημονική πρόοδο. Άρα λοιπόν πώς μπορούμε εμείς λοιπόν να αποφύγουμε να γίνουμε θύματα λογοκλοπής? Σίγουρα σε αυτό βοηθάει η ανοιχτή πρόσβαση και γι' αυτό έχουμε και την εβδομάδα ανοιχτής πρόσβασης. Καταθέστε λοιπόν το άρθρο σας στο Αριστοτέλειο, στο ΙΚΕ, στο Ιδρυματικό Καταθετήριο Επιστημονικών Εργασιών, στο Πανεπιστήμιο Πατρών, στον Ημερτής.
ή αν είστε από άλλο πανεπιστήμιο στο δικό σας ιδρυματικό καταθετήριο που διατηρείται από τη βιβλιοθήκη. Οπότε λοιπόν έτσι διασφαλίζεται, υπάρχει εκεί πέρα ημερομηνία υποβολής, φαίνεται πότε εσείς υποβάλλατε το κείμενό σας. Αφήστε ξεκλείδωτο PDF για copy-paste. Για ποιο λόγο? Διότι οι θεσμικά ανίκνευση πιθανή λογοκλοπής αντιγράφουν το κείμενό σας και έτσι μετά όταν αυτοί μπορούν να το αντιγράψουν, μπορούν να το συγκρίνουν και με άλλα κείμενα. Χρησιμοποιήστε διαδεδομένες γραμματοσυρές ή αν είστε σε κάποια επιστήμη όπου θέλετε μια ειδική γραμματοσυρά, φροντίστε να την ενσωματώσετε, να την κάνετε embed μέσα στο PDF το οποίο θα δημιουργήσετε. Και σε αυτό το πλαίσιο να σας αναφέρω ποια είναι η βάση σύγκρισης του Turnitin. Είναι οτιδήποτε κείμενα εμείς υποβάλλουμε σε αυτό, το διαδίκτυο. Στο Αριστοτέλειο έχουμε συνεργαστεί με το Turnitin, η ομάδα πληροφορικών μας, έτσι ώστε το ιδρυματικό κραταθετήριο, δηλαδή οι μεταπτυχιακές εργασίες, διδακτορικές διατριβές και άρθρα τα οποία ανεβαίνουν σε αυτό, να μπορούν να συγκρίνονται. Άρα λοιπόν αν κάποιος έχει αντιγράψει από μια διδακτορική διατριβή, από ένα μεταπτυχιακό, μπορεί να το ανιχνεύσει το Turnitin. Και φυσικά ψάχνει και σε επιστημονικές δημοσιεύσεις. Επειδή όμως δεν μας ενημέρωνε το Turnitin ποιοι είναι αυτοί οι εκδότες, εμείς ως ομάδα δικτυακού τόπου, εγώ και μαζί με τη συνάδελφό μου την Ελευθερία Ντικοσέογλου, δημιουργήσαμε από εκδότες τους οποίους έχουμε πρόσβαση ως Αριστοτέλειο αλλά και ως μέλη του ΣΕΑ, δημιουργήσαμε κείμενα με λογοκλοπή και είδαμε ότι όλοι οι μεγάλοι εκδότες, δηλαδή Springer, Elsevier, Taylor, Francis, Wilson, Wiley, όλοι αυτοί λοιπόν περιλαμβάνονται μέσα στη βάση Turnitin, άρα μπορεί να ανιχνεύσει και από εκεί λογοκλοπή. Αυτά. Ελπίζω δεν έχω πάρει τον χρόνο πάρα πολύ. Αυτά έχω να πω και είμαστε στη διάθεσή σας τόσο και εδώ πέρα μέσα σε αυτή την παρουσίαση, αλλά αν θέλετε και με email να μας κάνετε όποια ερώτηση θέλετε. Είδα ότι υπήρχαν κάποιες ερωτήσεις, οπότε θα βγω από τον διαμοιρασμό. Μισό λεπτό. Σοφία, ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσένα και το Χαράλαμπο για τις δικές σας παρουσιάσεις. Όντως δεν πήρες εσύ το χρόνο, ίσα-ίσα που μάλλον πρέπει να το οργανώσουμε, ξέρεις, με ακόμα περισσότερο χρόνο στη διάθεσή μας. Εγώ είμαι ευχαριστημένος, τουλάχιστον βλέποντας τη συμμετοχή, ότι ο κόσμος που μπήκε παρέμεινε και παρακολουθούσε με πολύ μεγάλη προσοχή και αυτά που έλεγες εσύ, αλλά και αυτά που είπε και ο Χαράλαμπος. Έχουμε δύο ερωτήσεις σε ό,τι αφορά το περιεχόμενο μέχρι στιγμής. Καταρχάς να πω εγώ να κάνω ένα σχόλιο ότι όλη αυτή η δουλειά που κάνετε εσείς στο ΑΠΟΘΟΥ αλλά και που γίνεται κατά τόπους από τις βιβλιοθήκες είναι πάρα πολύ σημαντικές για την ενημέρωση των ερευνητών και κατά πόσο αυτοί μπορούν να αποφεύγουν ένα λάθος βηματισμό. Γενικότερα υπάρχουν σε πάρα πολλές σκέψεις, αλλά νομίζω ότι ο ρόλος του βιβλιοθηκονόμου στην ενημέρωση των ερευνητών είναι πάρα πολύ κρίσιμος, ειδικότερα τώρα που μπαίνουμε σε μια περίοδο, ας πούμε, εντατικοποίησης της ανοιχτότητας σε διάφορα πεδία, είτε είναι η ανοιχτή πρόσβαση στις δημοσιεύσεις. Ναι, Χαράλαμπε, εσύ. Με ακούτε? Ναι, Χαράλαμπε. Δεν σε ακούμε. Ναι. Θα πρέπει να σας χαιρετήσω. Χαράλαμπε, έχουμε μία ερώτηση για σένα. Ορίστε. Έχουμε μία ερώτηση για σένα. Ναι. Λοιπόν, έχουμε στοιχεία για το πόσες δημοσιεύσεις από Ελλάδα έχουν δημοσιευτεί σε αρπακτικά περιοδικά και αν έχουμε κάποια τέτοια ένδειξη ή απόδειξη, σε ποιες επιστήμες είναι κυρίαρχο φαινόμενο. Σας ακούω πάρα πολύ χαμηλά. Αν έχουμε στοιχεία για τα πόσα είναι, είπατε. Για το πόσες δημοσιεύσεις από Ελλάδα έχουν δημοσιευτεί σε αρπακτικά περιοδικά. Και αν έχουμε... Δεν υπάρχουν τέτοια στοιχεία. Υπάρχει μια γκρίζα ζώνη γενικότερα, καταλάβαμε και λίγο την παρουσίαση. Υπάρχει μια γκρίζα ζώνη όσο αφορά τα αρπακτικά περιοδικά. Σίγουρα κάποια μπορούμε να πούμε, δηλαδή ο όρος αρπακτικά περιοδικά, επειδή είναι ένας όρος που θέσπισε ο Μπιλ, ουσιαστικά μπορούμε να πούμε περιοδικά αμφιβόλου επιστημονικότητας. Αρπακτικά μπαίνει γιατί υπάρχει συναλλαγή, υπάρχει η υφαρπαγή, αλλά
μπορούμε να δούμε ποιοι μπορεί να γίνει μία έρευνα στο πόσοι έχουν δημοσιεύσει και πόσες είναι αυτές οι δημοσιεύσεις, μάλλον, που είναι σε περιοδικά που ανήκουν σε κάποια λίστα. Που ανήκουν σε μία λίστα, ας πούμε, όπως είναι του Μπίλι, όπως είναι του Μπέιλι. Δεν έχει γίνει μία τέτοια έρευνα. Καλό είναι ίσως να γίνει και να δούμε ουσιαστικά πού βρισκόμαστε. Αυτό όμως που έχει σημασία για μένα είναι κυρίως να θεσπιστούν 2-3 απλοί κανόνες, τους οποίους θα ακολουθούν τα πανεπιστήμια και οι βιβλιοθήκες και κυρίως η ΜΟΔΗ, όπου θα συμπεριλαμβάνει, ας μην πούμε δεν θα συμπεριλαμβάνει αρπακτικά περιοδικά, αλλά ας πούμε ότι θα συμπεριλαμβάνει περιοδικά τα οποία είναι αξιόπιστα. Όχι απαραίτητα ότι θα έχουν μεθάκτο, αλλά ότι θα έχουν μια αναγνωρισιμότητα. Έτσι, δηλαδή, δεν μπορεί ένα περιοδικό το οποίο δεν υπάρχει πουθενά και δεν έχει καμία αναγνωρισιμότητα. Ξέρουμε ότι δεν έχει Victoria Board και κάνει review και όλα αυτά. Ουσιαστικά να βρίσκεται, ας πούμε, στην διασφάλιση της ποιότητας των πανεπιστημίων. Είναι λίγο οξύμορο. Ευχαριστώ. Θα πρέπει να μπω σε μάθημα. Θα σας χαιρετήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη δεύτερη ουσιαστικά συμμετοχή μου σε εκδήλωση του Πανεπιστημίου Πατρών και της Βιβλιοθήκης του Πανεπιστημίου Πατρών. Ελπίζω να ήταν κατανοητά αυτά και να γύραμε μία τροφή για σκέψη, κυρίως και στους βιβλιοθηκονόμους αλλά και στους νέους ερευνητές, στο πώς θα πρέπει να χειρίζονται την έρευνά τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Χαράλαμπε. Σε αποδεσμεύουμε γιατί ξέρουμε ότι σε περιμένει το μάθημα. Ωραία. Έχουμε και μία ερώτηση για τη Σοφία. Να είστε καλά, γεια σας. Κατά πόσο... Έχω λάβει και εγώ 2 ερωτήσεις. Δεν τις βλέπεις κι εσύ. Βέβαια μου φαίνεται όχι, privately. Γιατί αν είναι privately δεν τις έχω δει, αλλά να πω εγώ αυτή που έχουμε λάβει εδώ. Κατά πόσο οι αρπακτικοί εκδότες ζητούν το ORCID ενός συγγραφέα και κατά πόσο αυτή η πρακτική είναι ικανή για κάποιον να αναγνωρίσει αν πρόκειται για αρπακτικό εκδότη ή όχι. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, προσπαθώντας όλα αυτά τα αρπακτικά περιοδικά να έχουν μία επίφαση ποιότητας, κάποια μπορεί και να το ζητάνε. Αυτό δεν αποτελεί κριτήριο ποιότητας. Παλιά λέγαμε ότι, δηλαδή πριν 3-4 χρόνια, δεν υπήρχε αρπακτικό περιοδικό που να έχουν τα άρθρα του Ντόι. Τώρα έχουν αρχίσει να πληρώνουν, επειδή προφανώς λαμβάνουν πάρα πολλά χρήματα, έχουν αρχίσει και αρπακτικά περιοδικά να πληρώνουν τον Crossref και να τους βγάζει Ντόι. Οπότε υπάρχει μια επίφαση ποιότητας. Και γι' αυτό το λόγο μίλησε ο κύριος Μπράτσας ότι υπάρχει μια γκρίζα ζώνη, διότι πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, να κοιτάμε την σελίδα, να είναι ξεκάθαρος ποιος είναι εκδότης, τα στοιχεία επικοινωνίας, ξεκάθαρη διαδικασία, για να αποφύγουμε λοιπόν αυτά τα αρπακτικά περιοδικά. Και γι' αυτό το λόγο, επειδή πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, ήδη υπάρχει και ένας καινούριος όρος που λέει citation contamination, ότι δηλαδή έχουμε μόλυνση της ποιοτικής, της κανονικής αρθρογραφίας με άρθρα τα οποία είναι σε αρπακτικά περιοδικά ή αρπακτικά συνέδρια. Δηλαδή, ακόμη και αν ένα περιοδικό, παραδείγματος χάρη, ακόμη και αν η Σκόπους δεν ευρετηριάζει ένα αρπακτικό περιοδικό, αν στην βιβλιογραφία ενός κανονικού άρθρου κατά λάθος έχει μπει ένα τέτοιο άρθρο, κατά κάποιο τρόπο αυτό το άρθρο ευρετηριάζεται στις Σκόπους. Και γι' αυτό μιλάμε και για citation contamination. Αν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση που να βλέπεις εσύ, θα ήθελα να πω κάποιες ερωτήσεις που μου έχουν. Ωραία. Λοιπόν, είναι αρχικά, δεν ξέρω ποιος κύριος ή ποια κυρία με το ρωτάει.
Μπορείτε να δώσετε, λέει, μερικά στοιχεία σχετικά με το ανεξάρτητο των άρθρων και περιοδικών που προτείνει το Mendeley. Το Mendeley, και μάλιστα έχω και μια άλλη ερώτηση, γιατί ακριβώς είναι το Mendeley, οπότε κατά κάποιο τρόπο θα απαντήσω και στα δύο. Το Mendeley αποτελεί ένα εργαλείο διαχείρισης βιβλιογραφίας, όπου ουσιαστικά δημιουργούμε μια προσωπική βάση με άρθρα τα οποία μας ενδιαφέρουν και όταν μετά γράφουμε ένα κείμενο, μια εργασία, ένα άρθρο, μια διατριβή, μπορούμε αυτόματα να εισάγουμε ως βιβλιογραφική αναφορά στο στυλ το οποίο μας ζητάνε, οποιοδήποτε στυλ, μέσα στο δικό μας κείμενο. Αυτό κάνει το Mendeley. Το Mendeley, λοιπόν, με βάση αυτή την βάση που εμείς δημιουργούμε, που είναι άρθρα που ενδιαφέρουν εμάς, λοιπόν, υπάρχει ο μηχανισμός Mendeley Suggest, όπου μας προτείνει άρθρα τα οποία σχετίζονται με τα άρθρα που έχουμε ήδη αποθηκεύσει. Τώρα, επειδή το Mendeley πια έχει αγοραστεί από τον Elsevier, δεν σημαίνει ότι μας προτείνει μόνο περιοδικά του Elsevier. Μας προτείνει άρθρα από περιοδικά του Elsevier. Μας προτείνει άρθρα από άλλα άρθρα τα οποία είναι αποθηκευμένα στη γενική βάση του Mendeley. Και όταν λέω άρθρα που είναι αποθηκευμένα στη γενική βάση του Mendeley, άρθρα που έχουν αποθηκευθεί έστω και μία φορά από κάποιον χρήστη του Mendeley. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται. Οπότε δεν είναι στο σύνολο της παγκόσμιας αρθρογραφίας οι προτάσεις που κάνει, αλλά από άρθρα τα οποία ήδη υπάρχουν μέσα στη βάση. Και μία άλλη ερώτηση που έχω από τον Κωνσταντίνο Γεωργακόπουλο. Ο πιο ασφαλής τρόπος να γράφουμε με δικά μας λόγια και παραπέμποντας, προσωπικά αποφεύγω να μεταφέρω αυτούς για φράσεις. Ναι, είναι ο πιο ασφαλής τρόπος να κάνουμε παράφραση για να αποφύγουμε την λογοκλοπή. Ωστόσο, ακόμη και αν κάνετε αυτούσια φράση ή κάποιο μεγάλο κομμάτι, αν κάνετε σωστά την αναφορά, δηλαδή βάζετε εισαγωγικά ή πλάγια γράμματα και βάζετε αναφορά, δεν έχετε θέμα. Αυτό το οποίο υπάρχει ένας κίνδυνος, ας το πω, είναι ότι το Turnitin θεωρείται ένα λογισμικό ανίχνευσης πιθανής λογοκλοπής. Δηλαδή αυτό το κομμάτι θα το ανιχνεύσει ως πιθανή λογοκλοπή, αλλά η τελική απόφαση αν είναι λογοκλοπή ή όχι εναπόκειται στον διδάσκοντα που θα δει αυτή την αναφορά. Οπότε θα πρέπει να υπάρχει εκεί πέρα και μια προσωπική ενασχόληση του διδάσκοντα να κατανοήσει αν είναι κάτι λογοκλοπή ή όχι. Αυτά. Δεν ξέρω αν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις που βλέπεις και εσύ, Γιάννη. Οι υπόλοιπες ερωτήσεις, έχει έρθει μια ερώτηση από μια κυρία από το Πολυτεχνείο Κρήτης, κατά πόσο υπάρχουν άλλα λογισμικά κειμενικής ομοιότητας λογοκλοπής, τοπισμού λογοκλοπής, γιατί θεωρεί ότι στο ίδρυμά της δεν υπάρχει. Οι πρόσφατες εξελίξεις είναι ότι τώρα πια το Turnitin θα είναι σε όλα τα ιδρύματα. Ως εκ τούτου, καλό είναι να απευθυνθεί λιγάκι στη βιβλιοθήκη της, και οι συνάδελφοι είναι σίγουρο πως θα την κατατοπίσουν. Υπάρχουν κάποιες ανοιχτές λύσεις, δεν θα τις θεωρούσα ανταγωνιστικές ούτε καν εφάμιλες προς αυτό που έχουμε με το Turnitin. Οπότε ας μιλήσει πρώτα λίγο με τη βιβλιοθήκη στο ίδρυμά της και θα βρει σίγουρα μια πολύ καλή επιλογή. Και οι άλλες ερωτήσεις έχουν να κάνουν κατά πόσο θα αναρτηθεί το περιεχόμενο. Είπαμε ότι η παρουσίαση θα αναρτηθεί, το βίντεο θα αναρτηθεί στο YouTube της βιβλιοθήκης του Πανεπιστημίου Πατρών και η Σοφία και ο Χαράλαμπος μας έχουν δώσει τις διαφάνειες και θα δούμε τώρα πώς θα τις αναρτήσουμε ώστε να τις σε PDF θα τις αναρτήσετε. Καλύτερα σε PDF. Ωραία. Αν μπορείς να τις κάνεις. Βεβαίως. Εγώ αυτό που θα ήθελα να αναφέρω με αφορμή το σχόλιο της κυρίας από την Κρήτη, είναι ότι εμείς ως Αριστοτέλου ήμασταν το πρώτο στην Ελλάδα που πήραμε ένα λογισμικό ανίχνευση πιθανής λογοκλοπής, το Έφορους, το οποίο ήταν στην Ευρώπη, λειτουργούσε καλά σαν προγραμματάκι και επειδή είχε αρχίσει να ανεβαίνει πάρα πολύ, αγοράστηκε εν τέλει από την Turnitin. Και έτσι είμαστε και οι πρώτοι οι οποίοι ξεκινήσαμε και με το Turnitin στην Ελλάδα. Καλώς ή κακώς το Turnitin πια αποτελεί μονοπόλιο. Και θα έλεγα να μην προτιμήσετε online και ελεύθερα λογισμικά που ισχυρίζονται ότι κάνουν ανίχνευση πιθανής λογοκλοπής, ειδικά για πρωτότυπη έρευνα, γιατί έχει διαπιστωθεί στο παρελθόν με το Viper, όχι Viper που σημαίνει οχιά, υπήρχε ένα τέτοιο λογισμικό, δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμα, το οποίο εν τέλει δημιουργούσε μία βάση και πωλούσε την πρωτότυπη έρευνα που κάποιος άνθρωπος πήγαινε να την ελέγξει πριν υποβάλει κάπου το άρθρο, μην του έχει ξεφύγει κάτι. Την πουλούσε μετά και παρουσιαζόντουσαν αυτά τα άρθρα με το όνομα κάποιων άλλων σε τέτοια αρπακτικά περιοδικά.
Οπότε θα έλεγα ειδικά για πρωτότυπη έρευνα, μην χρησιμοποιήσετε ελεύθερες τέτοιες πηγές. Ωραία. Έχει περάσει αρκετά η ώρα από την προγραμματισμένη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ ξανά και τη Σοφία και το Χαράλαμπο και ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους συμμετέχοντες σε αυτή την εκδήλωση. Όπως είπα στην αρχή, υπάρχουν ακόμα 2 εκδηλώσεις. Η επόμενη είναι την Τετάρτη και θα βάλω εδώ το link για την περιγραφή της εκδήλωσης και τη φόρμα εγγραφής. Θα χαρούμε να σας δούμε και σε αυτή την εκδήλωση. Ευχόμαστε καλή συνέχεια και να είστε όλοι καλά. Όλοι καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας χαιρετάμε από τη Θεσσαλονίκη και αν υπάρχει οτιδήποτε που θέλετε να με ρωτήσετε προσωπικά, το email μου μπορείτε να το βρείτε ελεύθερα στο διαδίκτυο και εγώ με πολύ χαρά θα απαντήσω. Να είστε καλά.